Ο κύριος Μανώλης Πλατάκης, πρόεδρος του Συλλόγου Αποφύτων Τμήματος Πληροφορικής και Τηλεπικοινωνιών. Καλησπέρα. Προειδέασα για αυτό που θα ακολουθήσει. Η Ελευθερία Σολανάκη είναι για την ίδια υπόθεση, για την πληροφορική. Και Γεωργία Οικονομίδου, εκπαιδευτικός. Θεσσαλονικιά και Πόντια. Όχι, δεν είναι Πόντια. Το είδης, ξέρετε, σε εμάς είναι, ναι. εκεί παραπέμπει. Όμως, ο Υφυπουργός Παιδείας, ο κύριος Λικουρέτζος, ακούστε τώρα, πριν εγκαταλείψει το Υπουργείο, φρόντισε να τακτοποιήσει μελλοντικά το δικό του παιδί. Και πέρασε ο απίστευτος αυτός άνθρωπος μία φωτογραφική διάταξη που αφορούσε το τμήμα διδακτικής τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πειραιά, βάσει της οποίας από το συγκεκριμένο μόνο τμήμα νομιμοποιούνταν οι απόφοιτοι να διδάσκουν στη μέση εκπαίδευση. Οι άλλες 5.000 άτομα που υπήρχαν από άλλα τμήματα και σχολές δεν θα μπορούσαν να το κάνουν αυτό, παρά μόνον τα άτομα τα οποία βρίσκονται στο συγκεκριμένο τμήμα, μεταξύ των οποίων ήταν και η κόρη του. Δηλαδή, σε αυτόν τον τόπο έχει στοίχει μόνο αν συμβεί να είναι στο τμήμα διδακτικής της τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πειραιά. Σε αυτό θα ανέβει η βάση του χρόνου. Θα ανέβει η βάση του χρόνου. Όλοι εκεί οι καρφοί. Δεν το συζητώ. Αυτό είναι αστείο, δηλαδή είναι γελίο. Θα δείτε ποια είναι τώρα η απάντηση του Υφυπουργού στη συνέχεια, η οποία είναι ακόμα πιο αστεία και δικαιολόγητη, αλλά μην κοιτάτε καθόλου. Δηλαδή πώς θα κάνατε αυτά τα πράγματα. Πώς είναι ντροπή, είναι ντροπή για την αξιοπρέπεια. Κύριε Σιώπη, τι λέτε, έχω άδικο, είμαι υπερβολικός. Καθόλου. Μπορείς να κάνεις τέτοια πράγματα, είστε ηθοποιός. Μπορείς. Δηλαδή θα αν έχεις την τέχνη, μπορείς. Ναι, θα καταδεχόσασταν ποτέ να πείτε, ας πούμε, ότι ξέρετε, μόνο η σχολή που τέλειωσα εγώ θα μπορεί να παίζει Σέξπιρ. Νομίζω η καλύτερη δραματική είναι στην πολιτική, η καλύτερη σχολή. Η καλύτερη, έτσι. Αγγίζει και ξεπερνάει τα όρια της γελιότητας. Απλησίαστη. Ναι, ο κύριος Υφυπουργός Παιδείας, ο κύριος Λικουρέτζος. Τρία από τα θύματά του είναι ο κύριος που έχετε μπροστά σας και οι δύο κυρίες εδώ εκ δεξιών μου. Πάμε στο ρεπορτάζ και θα σας ακούσουμε. Τον Αύγουστο του 2009, η Ζούγκλα.gr είχε αναδείξει τη διαμαρτυρία εκπαιδευτικών πληροφορικής, οι οποίοι υποστήριζαν ότι ο πρώην Υφυπουργός Ανδρέας Λικουρέντζος πέρασε φωτογραφική τροπολογία για το τμήμα διδακτικής της τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πειραιά, στο οποίο φοιτά η κόρη του. Ο Αλέξανδρος Ρονιώτης, καθηγητής πληροφορικής από το Ηράκλειο της Κρήτης, και 170 συνάδελφοί του κινήθηκαν δικαστικά και καταγγέλουν τον πρώην Υφυπουργό Παιδείας ότι η διάταξη ευνοεί τους αποφύτους του συγκεκριμένου τμήματος, δίνοντάς τους πλεονέκτημα στον διορισμό τους. Είμαστε υποχρεωμένοι να καταγγείλουμε τον κύριο Λικουρέτζο, τον πρώην Υφυπουργό Παιδείας, ότι επέλεξε από το σύνολο των σχολών πληροφορικής μόνο μία για την εντάξει στις κατοικητικές σχολές. Αυτό το τμήμα ήταν το τμήμα διδακτικής τεχνολογίας και ψηφιακών συστημάτων του Πανεπιστημίου Πειραιά. Ενώ υπάρχουν άλλα 23 τμήματα πληροφορικής στο κλάδο ΠΕ19 και άλλα 22 στο ΠΕ20, τα οποία έχουν τα ίδια δικαιώματα. Αυτή τη στιγμή οι 5.000 απόφοιτοι από αυτά τα τμήματα ουσιαστικά καταποντούνται και τους βάζουν κάτω στον πάτο του πίνακα του ΑΣΕΠ και ουσιαστικά προτάσουν όλους τους αποφύτους από το συγκεκριμένο τμήμα. Και να ρωτήσουμε τον κύριο Υπουργό είναι να μας απαντήσει άμα είναι τυχαίο ότι σε αυτό το τμήμα φοιτάει η κόρη του κύριου Υφυπουργού, του κυρίου Λικουρέτζου. Άλλωστε το έχει και ο ίδιος παραδεχτεί αυτό στην απαντητική του επιστολή στο δημοσίευμα του Ζούγκλα.gr. Την καταγγελία στήριξε και η Ένωση Πληροφορικών Ελλάδας. Ο πρόεδρος της, Δημήτρης Τσίγκος, μίλησε στην κάμερα της εκπομπής. Εμείς, όπως έχουμε πει στις ανακοινώσεις μας και από τις γενικές μας συνελεύσεις, ζητάμε την άμεση απόσυρση της τροπολογίας αυτής. Είναι λανθασμένο που αποδόθηκε και δεν μπορώ να ξέρω τα κριτήρια για τα οποία αποδόθηκε μόνο στο τμήμα αυτό. Πρέπει να γίνει με αντικειμενικούς όρους και όχι πελατειακούς. Θεωρείτε τυχαίο το γεγονός ότι το τμήμα της σχολής είναι το τμήμα που φοιτά η κόρη του Υφυπουργού? Εγώ δεν μπορώ να το αποδείξω. Προφανώς, σε αυτή την κοινωνία ζούμε, ακούμε τι γίνεται. Εγώ λέω ότι είναι λάθος αυτή η απόφαση και πρέπει να ανακληθεί. Να έρθω εσάς πρώτα. Υπάρχει περίπτωση όλη αυτή η ιστορία να είναι αθώα? Κοιτάξτε, όπως φάνηκε και στο ρεπορτάζ... Με τον νόμο των πιθανότητων λέω. Ναι. Τι να πω, άπειρο ελάχιστο θα έλεγα. Δηλαδή, όταν υπάρχουν 45 τμήματα πληροφορικής συνολικά και τελικά εν μέσω θέρους με μια νομοθετική παρέμβαση
το απερχόμενο Υπουργείο Παιδείας και κυρίως ο Υφυπουργός κ. Λικουρέτζος, που ήταν ο αρμόδιος και ασχολήθηκε με το ζήτημα, καθιστά τη μία μόνο εξ αυτών καθηγητική σχολή. Και για να καταλάβει και ο κόσμος τι σημαίνει αυτό το πράγμα, σημαίνει ότι στους διαγωνισμούς του ΑΣΕΠ, στους πίνακες που προκύπτουν από αυτούς που είναι για να διοριστούν μέσω των εξετάσεων και από αυτούς που είναι ορομίστοι ή αναπληρωτές, όσοι έχουν την παιδαγωγική επάρκεια που τελικά ο κ. Λικουρέτζος δίνει μόνο στους αποφύτους του τμήματος αυτού, τοποθετούνται παραπάνω στους πίνακες. Ακόμα και αν γράψουν χαμηλότερα, αρκεί να περάσουν τη βάση. Πόσα είναι τα τμήματα? Τα τμήματα είναι 45. 45 τμήματα. 20 πληροφορικής είναι 23 πανεπιστημιακά, δηλαδή του ΠΕ19, και 22 ΠΕ20 που είναι ΤΕΙ. Και από όλα αυτά τα τμήματα που αφορούν σε περίπου 5.000 αποφύτους, μόνο το τμήμα που φοιτούσε η κόρη του και το οποίο έχει πόσα άτομα μέσα? Αυτό το τμήμα έχει βγάλει τα τελευταία 4 χρόνια περίπου 220 αποφύτους, για να καταλάβετε. Έχει, δεν ξέρω, περίπου 100 άτομα το χρόνο, κάτι τέτοιο πρέπει να πω. Οι άλλοι δεν πρόκειται να διοριστούν ποτέ. Για να καταλάβετε και το μέγεθος, οι θέσεις που ήταν φέτος θέσεις πληροφορικής στον ΑΣΕΠ ήταν περίπου 70 με 80. Ναι. Αν αυτό το πράγμα τελικά εφαρμοστεί, γι' αυτό καλούμε και το... Μισό λεπτό να καταλάβω. Τι είχε αυτό το τμήμα, μέλη? Πολλά έχουν ακουστεί. Μήπως ήταν εκεί πέρα όλα τα φοβερά μυαλά της χώρας? Υπήρξε ένα αίτημα του Συλλόγου Αποφύτων του Πανεπιστημίου, του Τμήματος Διδακτικής της Τεχνολογίας και Ψηφιακών Συστημάτων, όπως είναι ο πλήρης τίτλος του Πανεπιστημίου Πειραιά. Το οποίο αίτημα έλεγε ότι στο διάστημα από το 2003 μέχρι το 2007 είχαμε πολλά παιδαγωγικά μαθήματα. Και θα θέλαμε γι' αυτό να καταχωρηθούμε ως καθηγητική σχολή. Αυτό σημαίνει ότι 216 απόφοιτοι που έχουν βγει αυτά τα χρόνια θα θέλουν να μπορούν να είναι καθηγητές. Αλλά ο νόμος που ψηφίστηκε δεν βάζει ρητό το διάστημα, ότι εκείνο τότε που ήταν ο λόγος σπουδών με τόσα παιδαγωγικά. Η τροπολογία ουσιαστικά το καθιστά το συγκεκριμένο τμήμα καθηγητική σχολή. Ναι. Για όλους τους αποφύτους. Για όλους τους αποφύτους. Ναι. Όσοι έχουν βγει. Οι απόφοιτοι. Εσείς ήσασταν στο ίδιο τμήμα? Όχι, δεν θα ήσταν εδώ σήμερα. Σιγά μην. Εσείς? Σε άλλο τμήμα. Σε ποιο τμήμα ήσασταν εσείς? Πληροφορικής και τηλεπικοινωνιών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αθήνα, εσείς? Εγώ σπούδασα στο εξωτερικό, στη Σουηδία. Σουηδία. Εσείς? Εγώ είμαι ο πρώτος λόγος αποφύτων του τμήματος πληροφορικής του Πανεπιστημίου Αθηνών, που είναι και η Ελευθερία. Δεν μπορούσατε να πάτε στον Πειραιά, να μην είστε εδώ σήμερα, να μην ακούει και ο Λικουρέτζος στα εξαμάξεις. Καταλάβατε τι κάνανε οι μάγκες? Δηλαδή τα δικά μας παιδιά από την πίσω πόρτα, από το παράθυρο, από το φεγγίτι, ανοίγαν τρύπες στο πάτωμα, μπαίναν μέσα, τη δουλειά την κάναν πάνω. Ντροπή, κύριε. Εγώ δεν πιστεύω πάντως ότι έχει γίνει αυτή η τροπολογία για να ενδεχομένως μελλοντικά η κόρη του κύριου Λικουρέτζο να καταλάβει μια θέση ή να πάρει ένα μόριο παραπάνω. Μου φαίνεται μικροψυχία. Μπορεί να είναι κάποιο λάθος, μπορεί να είναι και σωστό. Πού μπήκε αυτή η σχολή? Το πρόβλημα Ένα λεπτό, μην φωνάζετε όλες μαζί. Όλγα, εσύ. Περίμενε. Περιμένετε. Εσύ τι πιστεύεις, Όλγα? Εγώ δεν ανοίγω το στόμα μου. Εγώ φοβάμαι να εκτεθώ κιόλας. Εγώ απορώ το πώς το πιστεύουμε όλοι και δεν το πιστεύει μόνο της Νέας Δημοκρατίας. Χωρίς να προσβάλλω κανέναν, αλλά πρέπει κάποιος άνθρωπος. Ένα λεπτό. Τι πιστεύετε εσείς που είστε τώρα ψημένος? Μπορεί να γίνει για μια σχολή μόνο και για ένα τμήμα και οι άλλοι απ' έξω? Τι έχει γίνει λοιπόν? Πού φάγανε? Στα σίδερα, στα τσιμέντα, στα μπετά, πού φάγανε? Μαϊμού, όπως ο Μαϊμού, παντού. Φάγαν παντού. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ.